Συνάντηση μεταξύ του Προέδρου της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Ηπείρου, κ. Χρήστου Ντακαλέτση, και του Προέδρου του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων Ηπείρου, του κ. Νίκου Καλατζή, πραγματοποιήθηκε στο Δημαρχείο του Δήμου Ζηρού με πρωτοβουλία του κ. Ντακαλέτση και σαν θέμα στο επίκεντρο μάλλον της συζήτησης βρέθηκε η ευθύνη διαχείριση των απορριμμάτων στην Ήπειρο. Κάτι που δεν έρχεται στο προσκήνιο για πρώτη φορά, όμως μετά και τη λειτουργία του εργοστασίου των αστικών στερεών αποβλήτων στην περιοχή, πλέον και τη λειτουργία του ΦΟΣΔΑ παράλληλα, πλέον έχει τεθεί πολύ ανοιχτά το θέμα διαχείρισης των στερεών αποβλήτων. Μέσω Skype θα συνδεθούμε τώρα με τον πρόεδρο της ΠΕΔ Ηπείρου, τον κύριο Χρήστο Ντακαλέτση. Κύριε Ντακαλέτση, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Μέχρι, αν θυμάμαι καλά, πριν από ένα εξάμηνο είχε γίνει πάλι λόγος για την διαχείριση των απορριμμάτων. Από τα κεντρικά, η κεντρική μάλλον στρατηγική χάραξη της κυβέρνησης, της πολιτείας, ήταν ότι θα μπορούσε ίσως να αναλυφθεί πρωτοβουλία και από τις περιφέρειες. Με τη λειτουργία των ΦΟΣΔΑ στο τραπέζι τέθηκε και αυτό και οι Δήμοι είπαν ότι θα πρέπει μάλλον να έχουμε κυρίαρχο ρόλο εμείς, αφού ουσιαστικά τα απορρίμματα τα διαχειρίζονται οι Δήμοι. Έτσι είναι, κύριε Ντακαλέτση? Ναι, πρέπει να τα βάλουμε τα πράγματα στη σειρά. Ανέκαθεν, όπως και σήμερα, η διαχείριση των απορριμμάτων ανήκει αποκλειστικά στην αρμοδιότητα του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης, στους Δήμους δηλαδή. Με τους συνδέσμους. Ναι, και με τους συνδέσμους. Οι Δήμοι, οι σύνδεσμοι ήταν όργανα των Δήμων. Ναι. Βοηθητικά θα μπορούσε να πει κανείς. Ναι. Υπουργικά πάντα και λόγω της διαχρονικής αδυναμίας της τελέχωσης των φορέων αλλά και των υπηρεσιών των Δήμων συνέβαινε να συμπράττουν οι Δήμοι, οι φορείς, με τις περιφέρειες ώστε να διεξάγουν διαγωνισμούς και να εκτελούν έργα όπως είναι η ΧΙΤΑ ή προηγουμένως επικουρικά βέβαια χωροθέτησαν τους ΧΙΤΑ, εκτέλεσαν κάποια από τα έργα αυτά όπως και την μονάδα επεξεργασίας στο ελευθεροχώρο του Δήμου Δοδόνης. Στη συνέχεια λοιπόν η ΦΟΔΣΑ συνέχισαν αυτές τις συνεργασίες, γιατί οι περιφέρειες απέκτησαν κάποια γνώση, κάποια τεχνογνωσία. Ναι. Εξακολούθησαν δυστυχώς με ευθύνη ιδίως της πολιτείας, γιατί πάντα με το σταγονόμετρο ενέκρινε τις προσλήψεις. Εξακολούθησαν λοιπόν οι φορείς να μην έχουν προσωπικό και να υπολειτουργούν. Με αποτέλεσμα σήμερα, που ήρθαμε να λειτουργήσουμε τον νέο φορέα, να λειτουργεί σχεδόν με κανένα μόνιμο υπάλληλο και να προσπαθούν οι διοικούντες, ο πρόεδρος και ο πρόεδρος ιδίως, να θέσουν σε μια νέα βάση τη λειτουργία του φορέα. Όπως είναι αναμενόμενο λοιπόν, είναι πολύς όγκος δουλειάς. Θα πρέπει να γίνουν από την αρχή, μάλλον να τιμολογηθούν όπως και έγινε εξάλλου οι υπηρεσίες του φορέα. Αυτό δεν είναι εύκολο μεταξύ τεσσάρων νομών της περιφέρειας, περιφερειακών ενωτήτων, να φέρει ομοφωνίες. Εν πάση περιπτώσει, ξεφύγαμε αυτό το σκόπελο, το ξεπεράσαμε και φτάσαμε τώρα στο δεύτερο στάδιο. Εξακολουθούν να υπάρχουν κάποιες εντάσεις, κύριε Ντακαλέτση? Βεβαίως υπάρχουν εντάσεις, υπάρχουν διαφορετικές αντιλήψεις. Νομίζω ότι είναι λογικό. Είναι 18 Δήμοι, υπάρχουν πάρα πολλές ιδιαιτερότητες. Υπάρχουν Δήμοι που διαφέρουν μεταξύ τους όχι μόνο σε ό,τι αφορά την γεωγραφική, σε ό,τι αφορά την απόσταση, αλλά και το βιωτικό επίπεδο των κατοίκων κάποιων Δήμων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τους ορεινούς Δήμους, τους μακρινούς Δήμους, Γόνιτσα, Ζαγόρι, Βόρεια Τσουμέρκα κλπ. Φιλιάτες. Είναι αναμενόμενο λοιπόν ότι αυτοί οι Δήμοι να χρειάζονται ενισχύσεις. Βεβαίως, μετά από πρότασή μου και προς τιμή του Προεδρείου, δέχτηκαν κατά την τιμολόγηση να επωφεληθούν κάπως οι ορεινοί Δήμοι, να μειωθούν κάπως τα τιμολόγια τους. Αυτό είναι μια ιδιαιτερότητα που πιθανότατα στο μέλλον θα χρειαστεί να ξαναπαρέμβουμε. Είναι πολλά λοιπόν τα ζητήματα, είναι η απόσταση και βέβαια είναι ένα σημείο τριβής. Φαίνεται όμως πως αυτό που είχατε συμφωνήσει στην ενιαία τιμολογιακή πολιτική, όπου όλα αυτά που λέτε τώρα είχαν συζητηθεί και είχατε καταλήξει σε αυτό, στην ενιαία δηλαδή τιμολογιακή πολιτική, ώστε να μην υπάρχουν αδικίες, αν θέλετε, μεταξύ Δήμων, όπως είναι η ορεινή Δήμη, με λιγότερο όγκο απορριμμάτων κτλ. Κτλ. Ότι κάποιοι δεν έχουν ακόμη πιστεί ότι θα πρέπει ίσως να λειτουργήσει έτσι ο φορέας διαχείρισης. Ή και αυτό, κύριε Ντακαλέτση, το έχετε προσπεράσει? Δεν είναι το κυρίαρχο αυτό. Είναι όμως γεγονός ότι έχουμε κάνει βήματα σύγκλησης στο σημείο αυτό και γι' αυτό το λόγο σήμερα ερχόμαστε να λειτουργήσουμε
στη βάση μιας απόφασης που έχει ληφθεί πια. Για την τιμολόγηση βεβαίως, εκεί υπάρχουν κάποια αστερίσκοι, είναι λογικό να μιλάμε για έναν απολογισμό στο τέλος της χρονιάς, να δούμε πώς λειτουργήσε. Ο κάθε δήμαρχος είναι υποχρεωμένος να κοιτάξει το συμφέρον των δημοτών του. Δεν είναι μια απλή εξίσωση όλο αυτό. Ναι. Όμως, συμπορευόμενοι και πάντα με γνώμονα, το τονίζω αυτό, το πώς θα υποφεληθούν οι δημότες μας, το πώς ειδικά στη συγκυρία που διανύουμε, που έχουμε την πανδημία που μαστίζει τη χώρα και όλο τον κόσμο επί 10 μήνες σχεδόν και πλέον και συνέχεια, πρέπει να σταθούμε πάρα πολύ σε αυτό. Πρέπει με λίγα λόγια να περιστήλουμε τα κόστη, να λειτουργήσουμε όσο γίνεται με λιγότερα έξοδα, ώστε να μην έχουμε αύξηση. Γιατί είναι λογικό να έχουμε αύξηση στα δημοτικά τέλη, αυτό πρέπει να το πούμε, γιατί έχουμε την πληρωμή του εργοστασίου, έχουμε πρώτα-πρώτα την συλλογή των απορριμμάτων, την αποκομιδή των απορριμμάτων, δηλαδή έχουμε την μεταφορά τους στο εργοστάσιο, έχουμε την πληρωμή αμιγώς του εργοστασίου και έχουμε στη συνέχεια την επιστροφή του υπολείμματος, που δεν είναι λίγο, περίπου το 40% του υπολείμματος των σκουπιδιών μάλλον επιστρέφει στο σχοιτή. Και εκεί πρέπει να πληρώσουμε και τις δαπάνες διαχείρισής τους στους φοιτητές. Και εδώ τώρα έρχεται το θέμα της ανακύκλωσης. Το μεγάλο ζήτημα που απασχολεί την κάθε τοπική κοινωνία, την κάθε τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί και ως ανταποδοτικά λειτουργεί υπέρ των τοπικών κοινωνιών και από την άλλη η διαλογή στην πηγή με την ανακύκλωση είναι τα σπουδαιότερα ωφέλη για, για τους Δήμους, κύριε Ντακαλέτση. Όπως είπαμε και στην αρχή, πράγματι η τιμολόγηση των απορριμμάτων δεν είναι μια απλή εξίσωση, είναι ένας σύνθετος απολογισμός, υπολογισμός. Κυρίαρχο όμως θέμα είναι αυτό της ανακύκλωσης. Γιατί θα πρέπει να πάμε σε μικρότερες ποσότητες, ακριβώς, ώστε όσες ποσότητες θα πάμε, θα μεταφέρουμε, θα συλλέξουμε, θα πάμε στο εργοστάσιο, τόσο λιγότερα θα πληρώσουμε. Και πρέπει εδώ να πω παρενθετικά ότι μόλις σήμερα δόθηκε στη δημοσιότητα για διαβούλευση και θα έχουμε χρόνο να συζητήσουμε επ' αυτών των ζητημάτων που τίθεται στο νέο κανονισμό για την ανακύκλωση. Μπαίνει σε σωστή βάση πια το ζήτημα της ανακύκλωσης, μπαίνουν κίνητρα στους πολίτες να ανακυκλώνουν τα σκουπίδια, να ανακυκλώνουν πράγματι, να μπορούν να πάρουν πριν για την ανακύκλωση. Είναι ενθαρρυντικά τα στοιχεία για την ανακύκλωση στην Ήπειρο γενικότερα. Δηλαδή, από μια εικόνα που έχω εγώ στο Δήμο Αρταίων, είναι σε πολύ καλά ποσοστά η ανακύκλωση. Για το Δήμο Ιωαννιτών επίσης. Για το Δήμο Δοδόνης το γνωρίζω. Για το Δήμο Πρέβεζας επίσης. Δεν έχω όμως εικόνα για όλη την Ήπειρο. Εσείς που γνωρίζετε, είναι ενθαρρυντικά αυτά τα στοιχεία? Αλήθεια είναι ότι η ανακύκλωση πραγματικά έχει βάση στους μεγάλους Δήμους. Δεν έχει κανένα νόημα αν ο Δήμος Δοδόνης που παράγει 1.500 τόνους σκουπιδιών το χρόνο κάνει ανακύκλωση σε επίπεδο 30%. Ναι. Αυτό δεν έχει μεγάλο αντίκρισμα. Βεβαίως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε κι εμείς τις ίδιες ευθύνες. Όλοι έχουμε τις ευθύνες μας. Όμως σε γενικές γραμμές η ανακύκλωση στην Ήπειρο δεν πάει καθόλου καλά και πρέπει να επιταχύνουμε. Μπαίνοντας λοιπόν σε ισχύ ο νέος νόμος, με όποια μορφή πάρει αυτός εντός του Δεκεμβρίου, βάζει σε νέα βάση. Γιατί όπως σας είπα, θεσμοθετούνται κίνητρα στους συμπολίτες μας που ανακυκλώνουν και ποινές σε εκείνους που δεν ανακυκλώνουν. Θα μπει ανακύκλωση στα σχολεία. Πολύ βασικό αυτό. Νομίζω ότι είναι το πρώτιστο. Θα πρέπει για να περάσει. Βεβαίως. Δεν είμαστε λοιπόν καθόλου καλά στην Ήπειρο σε επίπεδο ανακύκλωσης. Και επίσης πρέπει να πω ότι με το νέο δίνονται μεγαλύτερα κίνητρα και αντικίνητρα πια, ο ρυπαίνων θα πληρώνει, αλλά υπάρχει ένα σπουδαίο κίνητρο που θα μας υποχρεώσει να μπούμε στην ανακύκλωση, είναι τα πρόστιμα για εκείνους που θάβουν, και αυτά τα πρόστιμα πια δεν θα τα πληρώνει το κράτος, θα τα πληρώνουν οι Δήμοι. Οπότε ανοίγει ένα τεράστιο κεφάλαιο, θα πρέπει όλοι μας μεθοδικά, ο φορέας θα παίξει αυτό το σημαντικό ρόλο σε συνεργασία με τις δημοτικές αρχές, με όλους τους φορείς, ιδίως την εκπαίδευση, να πάμε σε επόμενη σελίδα. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε εδώ ότι μακάρι να βρεθούμε βέβαια στο σημείο, θα πω αμέσως, αλλά δηλαδή στο σημείο που να μην πηγαίνουμε το σύνολο των απορριμμάτων στο εργοστάσιο, εκεί βέβαια υπάρχει η δαμόκλειος σπάθη της ελάχιστης εγγυημένης ποσότητας, αλλά ας φτάσουμε εκεί και θα δούμε πώς θα ξεπεράσουμε αυτό το σκόπελο,
ευχές έργων είναι να πάμε λιγότερα σκουπίδια και να επιστρέψουμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μείωση τόπου λοιπόν απορριμμάτων για περισσότερα ωφέλη. Πολύ λιγό και να πάμε και σε πολύ μικρότερο υπόλοιπα. Γιατί το να θάβουμε σήμερα το 40% των απορριμμάτων δεν είναι μικρό πράγμα. Ναι. Αυτό σημαίνει τεράστια επιβάρυνση. Σκεφτείτε να κουβαλάμε τα απορρίμματα από την Δημοτική Ενότητα Πρέβεζας πάνω από 100 χιλιόμετρα στα Γιάννενα και στη συνέχεια το 40% να το επιστρέφουμε πίσω. Έτσι δεν κάνουμε τίποτα. Μόνον πληρώνουμε. Και πληρώνουμε πολλά. Έτσι. Αυτά θα πρέπει να εξομαλυνθούν και μόνον με την σύμπνοια μέσα στον φορέα και στα δημοτικά μας συμβούλια θα βάλουμε καθαρές γραμμές και θα πορευτούμε με βάση το ενιαίο σχέδιο, εθνικό σχέδιο που υπάρχει, τον περιφερειακό σχεδιασμό που ήδη αποφασίστηκε να εναρμονιστεί ξανά και βέβαια την διάθεση από όλους μας. Είναι πολύ βασικό αυτό, να καταλάβουμε ότι σήμερα πια η διαχείριση των απορριμμάτων έρχεται στα χέρια εκείνων που από τον νόμο έχει χρόνια τώρα θεσμιστεί να υλοποιήσουν. Ευκαιρία λοιπόν να δείξετε κι εσείς ότι η ισχυρή αυτοδιοίκηση έχει και γραμμές. Γραμμές κόκκινες, εσείς το είπατε λίγο πριν, κύριε Αντακαλέτση, και βέβαια αποφάσεις οι οποίες θεωρούνται και ηλυμένες αλλά και εφαρμόζονται. Να πάω τώρα λίγο στην ιδιότητά σας ως Δήμαρχος Δοδόνης, αφού λόγω του κορονοϊού και την, αν θέλετε, την τηλεκπαίδευση, ο Δήμος φρόντισε να εφοδιάσει μαθητές οι οποίοι ενδεχομένως δεν είχαν με τάμπλετ αλλά και mobile ίντερνετ σε περιοχές όπου δεν υπήρχε. Έτσι είναι, κύριε Δήμαρχε? Ναι, πράγματι από το πρώτο κύμα της πανδημίας το φροντίσαμε, οπότε είχαμε το κεφάλι μας ήσυχο στη νέα σχολική χρονιά. Προμηθεύσαμε τα παιδιά με τάμπλετ και όπου χρειαζόταν, όπου δεν υπήρχε κάλυψη με κάρτες ίντερνετ, ώστε ακόλυτα, ανεμπόδιστα, να μπορούν να παρακολουθήσουν τα μαθήματά τους. Μάλιστα. Κύριε Νταγαλέτση, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ.